την έκλεισα. Είναι ώρα να περιγράψω τις στιγμές ηρεμίας. Κάνω λοιπόν μια πρόποση στο άδειο ποτήρι και στο άδειο μπουκάλι. Επίσης κάνω μια πρόποση στην ωραία και στο τέρα των παραμυθιών. Στους λεπρούς που εξιστόρισε ο Ερνέστο σε ένα ταξίδι του. Στη ζουλέ των πεινασμένων λύκων. Ψάχνουν την υποσύτη ροφή στο παγωσμένο δάσο. Στα απέραντα όνειρα ψάχνουν ένα μακρινό φεγγάρι να αράξουν. Μια συνάντηση γεμάτη συναισθηματικούς χρωματισμούς, ψυχικούς αναβρασμούς, παιδικούς αλλαλαγμούς, μεθυσμένα αστέρια που τρεκλίζουν στο δασάκι, φευγαλές ματιές που χάνονται στις αράδες κάτω από τον καναπέ, ονειρικά χάδια στους ακρόχειρες των δαχτύλων σου, μακρινές διαδρομές με τη δύναμη του μυαλού σου. Τσιγάρα σβησμένα, τα κολυμπάνε μαζί με τα μεθυσμένα αστέρια στο τασάκι. Το τσαλακωμένο μαύρο σακάκι για χαλί στο πάτωμα. Οι ιδρωμένες μάλινες κάλτσες για μαξιλάρι. Αληθινές λέξεις να αναβλύζουν σαν η εφεστιακή λάβα μέσα στο μικρό σαλόνι. Μια άσβεστη επιθυμία να σ' αγκαλιάσουν νυχτά. Συνάντηση λοιπόν προκύπτει από την συνύπαρξη δύο κόσμων με μια κοινή συνισταμένη. Όνειρα, ελπίδες και δημιουργία.